Καλησπέρα φιλαράκια. Εγκαινιάζουμε μια καινούργια ενότητα στο OnePixel. Έχουμε παραγγείλει και μας έχει φέρει η Naytech ένα selfie stick και θέλω να το δείξω εδώ σε εσάς, να δούμε αν είναι καλό, αν αντέχει, αν είναι βολικό. Έχω βαρεθεί να βλέπω ανθρώπους να κρατάνε τα κινητά συνέχεια έτσι και να τρέμει το χέρι τους. Είναι πιο βολικό το selfie stick για τα γυρίσματα που θα κάνουμε, για τα μελλοντικά γυρίσματα του OnePixel. Γι' αυτό και έγινε και η παραγγελία. Λέγεται Naytech Alvito wireless selfie stick και τρίποδο μαζί. Δηλαδή είναι και βγάζει selfie με κάποιο κουμπάκι που έχει μέσα. Ας το ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Δεν έχει κάτι άλλο μέσα. Βλέπω έχει το τρίποδο, έχει οδηγίες μέσα, πλαστικό του. Μάλιστα. Και εγώ τώρα το ανοίγω πρώτη φορά, παιδιά. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Βλέπω ότι έχει και... Αχα. Βλέπω ότι μεγαλώνει, το βλέπετε ότι μεγαλώνει. Αυτό βολεύει πάρα πολύ στις εγγραφές που θα κάνουν τις μελλοντικές. Και μεγαλώνει μέχρι, αυτό πρέπει να είναι μέχρι 30 εκατοστά, λογικά. Ναι, 32 εκατοστά, 30, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Αυτό με ενδιαφέρει όταν ανοίγει, ωραία. Για να δω αν φοράει το ένα κινητό της να βάλουμε για δείγμα. Τσεκάρω αν είναι εντάξει, μια χαρά. Παιδιά μου φαίνεται εντάξει πάντως, σταθερό μου φαίνεται. Το μεγαλώνεις από εδώ. Βλέπω έχει μια εγκοπή εδώ μέσα και το σπρώχνεις προς τα πάνω και το μεγαλώνεις όσο θες εδώ. Τώρα να δούμε το κουμπάκι αν λειτουργεί. Θα πρέπει να ενεργοποιήσουμε, μάλλον πατιούνται τα κουμπιά εδώ τώρα αυτή τη στιγμή, όχι, εδώ το θέλουμε. Μάλιστα. Κλείνει κιόλας, βλέπετε, κλείνει και το κρατάτε έτσι. Είναι σταθερή πάντως. Βλέπω έχει σταθερό κράτημα. Να ανοίξουμε την κάμερα. Πολύ ωραίο είναι. Όχι, είναι πολύ σταθερό πάντως. Το βλέπετε και εσείς ήδη. Έχει ωραία λαβή πάντως. Έχει ωραία λαβή. Δεν είναι μαλακιά λαβή του, είναι πλαστικό αυτό, το κάτω μέρος. Δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά στην κάμερα. Είναι από πλαστικό. Αλλά εντάξει, είναι χοντρή λαβή, ωραία η λαβή. Μπορείς να το κρατήσεις άνετα το κινητό στο τηλέφωνο. Για να τσεκάρουμε λίγο και το Bluetooth που έχει πάνω. Τώρα, τσεκάρουμε αν λειτουργεί το Bluetooth. Λογικά όλα τα Bluetooth λειτουργούν αν το πατήσουμε παρατεταμένα και αναβοσβήσει το λαμπάκι για να το ψάξει να το βρει το κινητό. Το βλέπετε, αναβοσβήνει τώρα. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αναβοσβήνει το Bluetooth, άρα θα πρέπει να πάω στο κινητό μου και να το επιλέξω. Πάω στις ρυθμίσεις του Bluetooth, περισσότερες ρυθμίσεις, το βρήκε παιδιά, αυτό είναι, Naytech. Κάνει σύνδεση και πρέπει να έχει συνδεθεί τώρα, αυτή τη στιγμή. Για να δούμε, θα βγάλει φωτογραφία. Αν το πατήσω, δεν ξέρω αν φαίνεται. Παιδιά έβγαλε φωτογραφία. Ορίστε. Πολύ καλό. Πολύ εύκολο στη χρήση. Έχει και το κουμπάκι μπροστά. Αυτό αν θέλετε είναι αποσπόμενο. Από ό,τι έχω καταλάβει. Πρέπει να βγαίνει. Βγαίνει. Βλέπετε. Βγαίνει το κουμπάκι και το έχετε αποσπόμενο και τραβάει φωτογραφία. Για να δω τώρα. Για να πάμε πίσω πάλι. Για να δούμε θα τραβήξει το OnePixel εδώ. Φωτογραφία. Παιδιά το τράβηξε, μια χαρά. Να δούμε και τις φωτογραφίες, να είμαστε και σίγουροι. Βλέπετε τις φωτογραφίες που έχει τραβήξει. Εντάξει, αυτά είναι στιγμιότυπα που έχουμε τραβήξει εδώ πριν λίγο. Θεωρώ για τα λεφτά του, παιδιά, το πήρα από ένα ηλεκτρονικό μεγάλο κατάστημα. Δεν λέμε όνομα γιατί δεν είναι χορηγός μας. Είναι πασίγνωστο, εντάξει. Από κάποιο ηλεκτρονικό κατάστημα το πήραμε γύρω στα 14 με 15 ευρώ, κάπου εκεί. Πολύ καλό για τη χρήση του, πολύ σταθερό στο χέρι, έχει εύκολη λαβή, έχει μεγαλώνει τουλάχιστον 30 πόντους πρέπει να είναι αυτό, από το έχω καταλάβει, μπορεί και παραπάνω, μπορεί να κάνω και λάθος εγώ.
Έχει δηλαδή ένα άνοιγμα, όχι, παραπάνω από 30 πόντους είναι αυτό. Αυτό είναι 60 πόντους και πρέπει να είναι. Σχετικά. Είναι σχετικά μακρύ, ναι. Και έχει και πολύ καλό κράτημα. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Για τα λεφτά του, παιδιά, είναι ό,τι πρέπει. Είναι της Naytec το Alvito, έτσι λέγεται. Wireless Selfie Stick and Tripod. Δηλαδή είναι και τρίποδο. Μπορείτε να το βάλετε και να είναι και τρίποδο μαζί. Μπορείτε να το ανοίξετε έτσι, όπως σας έδειξα πριν, και να είναι και τρίποδο. Δηλαδή να βγάζετε στο YouTube, αν θέλετε να γράψετε κάτι, και να έχετε το τρυποδάκι και να γράφετε. Αυτή είναι η ενότητα που εγκαινιάσαμε. Ένα απλό πράγμα που παρέλαβα εγώ από το ηλεκτρονικό κατάστημα και ήθελα να σας το δείξω. Αυτό είναι και το manual του. Το επόμενο πιστεύω να είναι η κάμερα που σύντομα θα πάρουμε για τις επόμενες εγγραφές που θα κάνουμε. Θα πάρουμε μια καλή κάμερα, ώστε να έχετε και καλύτερη εικόνα κι εσείς. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το επεισόδιο unboxing. Καλή συνέχεια.